Λοιπόν, το μεγαλύτερο λιμάνι, καλώς ήρθατε. Ο Περιφερειακός Σύμβουλος Πειραιά, Λαϊκής Ισπύρωσης Αττικής, ιδιαίτερα έμπειρος δήμαρχος που έχετε γράψει ιστορία στην Νίκαια, ο κύριος Στέλιος Μπενετάτος. Καλώς ήρθατε. Ευχαριστώ πολύ, καλώς σας βρίσκω. Και... λοιπόν. Είμαστε πάντα ευπρόσδεκτοι εδώ. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Μας δίνετε βήμα. Δεν μπορώ να πω ότι γίνεται γενικά αυτό. Σε όλους. Το Άττικα και το σημείο αναφοράς. Το εκτιμάμαι. Ωραία. Λοιπόν, να ξεκινήσω, να δώσουμε την καλή είδηση της ημέρας σε σχέση με τον Πειραιά, γιατί είχαμε από την Περιφέρεια Αττικής ένα σημαντικό έργο με την έξυπνη διάβαση στο λιμάνι, όπου εξυπηρετούνται πάρα πολλοί και μέσα από τα 200 και πλέον, είχα και την Αντιπεριφερειάρχη Πειραιά εδώ, την κυρία Σταυρούλα Αντωνάκου, είναι 200 συν άλλα 100, στο σύνολο 300 εκατομμύρια, για τα έργα που τρέχουν και όσα έχουν υλοποιηθεί σε αυτή την θητεία, σε αυτή την διοίκηση της Περιφέρειας. Θέλω να ξεκινήσουμε με τα έργα υποδομών μαζί σας. Με αυτά που πιστεύετε, σύμφωνα με το πρόγραμμά σας, ότι θα έπρεπε να έχουν γίνει ή να δρομολογηθούν έως και το 2029 στην επόμενη θητεία με τον Νίκο Χαρδαλιά. Ναι, κοιτάξτε. Είναι έργα που πρέπει να γίνουν και έργα που δεν πρέπει να. Και έργα να που γίνουν. Πρέπει να μην γίνουν. Τίτλος. Ή να έχουμε μια ανάποδη πορεία, μια αντίστροφη πορεία. Ωραία. Και προσέξτε να σας πω. Εντάξει, προφανώς μια διοίκηση που είναι 4-5 χρόνια θα είναι τώρα, θα κάνει κάποια έργα. Σημασία έχει και με ποιο τρόπο θα γίνουν και πολύ περισσότερο μάλιστα να αφορούν έργα όπως ας πούμε εξυπηρέτηση συμπολιτών μας που έχουν προβλήματα, δηλαδή αυτό που είπατε τώρα με τις έξυπνες διαβάσεις. Mm-hmm. Το κόστος είναι πάντα ένα σοβαρό ζήτημα σε αυτά. Έτσι, και νομίζω ότι είναι αρκετά μεγάλο το κόστος για αυτό το έργο. Mm-hmm. Και με ελάχιστη έκπτωση στο έργο. Αλλά τέλος πάντων, να πάμε παραπέρα. Κοιτάξτε, να σας πω ένα χαρακτηριστικό στο τελευταίο δελτίο τύπου για τον Πειραιά που έβγαλε η Περιφέρεια, με περιφερειάρχη τον κύριο Πατούλη ακόμα. Mm-hmm. Μιλάει για το Χατζηκυριάκιο Ίδρυμα Παιδικής Προστασίας, το ορφανοτροφείο που λέμε, 9 εκατομμύρια. Βλέπει αυτό τώρα ο άλλος. 9 εκατομμύρια ας πούμε, θα πέσουν, ξέρω εγώ, στο Χατζηκυριάκιο Ίδρυμα και δεν ξέρει την ιστορία. Η ιστορία είναι ότι από το 2012 έχει δημοπρατηθεί. Mm-hmm. Το 2014 έχει μπει στον προϋπολογισμό. Το 2014 δημοπρατήθηκε για να γίνει σε δύο χρόνια. Το 2016 του σεισμού πάει να λύσει. Που είχαν προηγηθεί του μεγάλου σεισμού. Ναι. Αυτό το ζήτημα παραλύσει. Επειδή ο κ. Παπαδόπουλος, ο καθηγητής. Ναι, σε λιώμενα είναι εκεί πέρα δηλαδή, mm-hmm. τα παιδιά, ας πούμε, mm-hmm. που όσοι τέλος πάντων εξυπηρετούνται στην παιδική προστασία. Λοιπόν, αυτό το έργο ακόμα είναι στη μέση. Ο ανάδοχος που το είχε αναλάβει έφυγε, τα παράτησε να το πω έτσι. Ξαναμπήκε πάλι, ας πούμε, το 2022 η δεύτερη φάση και αυτό παρουσιάζεται σαν, ας πούμε, ένα έργο 9 εκατομμυρίων που θα πέσουν έτσι, αναφέρεται 5,5 νομίζω ήταν τελικά η δημοπράτηση του έργου αυτού που μπήκε. Δηλαδή θέλω να πω, μην βλέπουμε το χώρο των εκατομμυρίων. Έχουμε και το παράδειγμα, ας πούμε. Αλλά λέτε πότε υλοποιούνται τα έργα. Το πότε υλοποιούνται είναι πολύ σημαντικό. Mm-hmm. Θυμάστε και στην άλλη εκπομπή, βάλαμε αυτό το ζήτημα με τα αντιπλημμυρικά έργα. Ναι. Είναι εντυπωσιακό τώρα αυτό. Θα έρθω και σε αυτό. Ναι. Σας είπα και την άλλη φορά, 117, αν δεν κάνω λάθος, είναι συνολικά τα έργα. 404 είναι ο συνολικός προϋπολογισμός. Με το ρυθμό που κινείται, δεν είναι ούτε 10 εκατομμύρια το χρόνο. Σε 40 χρόνια θα υλοποιηθούν αυτά τα έργα. Και δεν είναι μόνο αυτό, ξέρετε, προβάλλονται. Γίνονται διαφημίσεις, δεν κόβονται ευτυχώς ακόμα κορδέλες και απεντάσσονται μετά. Την τελευταία φορά που είχαμε εκπομπή, αν θυμάστε, σας είχα πει για ένα έργο που έχει βαλτώσει στα σύνορα Νίκαιας Κορυδάλου. Τελικά απεντάχθηκε αυτό το έργο. Για δυσκολίες που είναι με τον. Δύο χρόνια ιστορία πίσω. Έτσι. Και άλλο ένα αντίστοιχο πάλι που είναι στα σύνορα της Νίκαιας Ρέντι με το Μοσχάτο. Πάλι και αυτό, ας πούμε, έχει μείνει και σε αυτή τη φάση. Δηλαδή έργα. Έπρεπε να γίνουν με το συντομότερο, στο συντομότερο χρόνο, πάνε πίσω. Πού οφείλεται αυτό, κύριε Μπενετάτο? Ναι, κοιτάξτε, αυτό να σας πω κάτι. Αυτό οφείλεται. Δηλαδή αυτή η ιστορία περιμένει 10 χρόνια. Αυτό οφείλεται. Θυμάστε, και στη συνέχεια μπορεί να πάμε και σε. Ναι, είπα και την άλλη φορά ένα και μάλιστα φάνηκε εντυπωσιακό, αλλά σας διάβασα ακριβώς το τι λέει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Ναι. Που σε αυτόν τον τωρό όλες οι μέχρι τώρα διοικήσεις έχουν κινηθεί, ας πούμε. Δεν επιλέξουμε αυτά τα έργα που αφορούν την προστασία της ζωής μας. Δηλαδή, προτιμούν, φαίνεται, και το λένε και κοινικά, σας είχα διαβάσει την άλλη φορά, μην το επαναλάβω, το λένε και κοινικά, ότι τέλος πάντων θα γίνει ό,τι ζημιά να γίνει και μετά, ας πούμε, θα δώσουμε τις όποιες αποκαταστάσεις, όποιες δίνουν, όλοι ξέρουμε τι περίπου γίνεται σε αυτές τις... Υπάρχουν ακόμα στην Κρήτη που γίνανε, ας πούμε, μεγάλες καταστροφές, ακόμα δεν έχουν πάρει, μετά από τόσα χρόνια, ας πούμε, αποζημιώσεις, έτσι. Λοιπόν,
Κοιτάξτε, δεν μπαίνει μπροστά το συμφέρον του κόσμου. Θα πω δύο-τρεις περιπτώσεις εγώ χαρακτηριστικές. Υπάρχει στον Πειραιά η Όη Λουάν. Ναι. Έχει πια και από το Δημόκλητο, έχει προσδιοριστεί, δεν την αναφέρει, αλλά το σημείο που λέει ότι προέρχονται οι οσμές, και δεν πρόκειται μόνο για οσμές, δηλαδή ο Πειραιάς είναι περίοδοι που πραγματικά δεν περνάς, κλείνεις τη μύτη σου κυριολεκτικά. Ναι. Όλος ο Πειραιάς, όχι μόνο και στην Τραπετσόνα που είναι αυτός ο χώρος, αλλά και ευρύτερα στον Πειραιά. Σχολεία κλείνουν με αποφάσεις των Δημοτικών Συμβουλίων, γιατί δεν μπορούν τα παιδιά, ας πούμε, και οι δάσκαλοι να παρακολουθήσουν τα μαθήματα με αυτή τη δυσοσμία. Βέβαια. Δεν είναι μόνο δυσοσμία. Είναι και πτυτικές ενώσεις του θείου από αυτή την επεξεργασία που γίνεται των πετρολοειδών. Έχει καταγραφεί και βενζόλιο, το οποίο σημαίνει σοβαρές επιπτώσεις για την υγεία. Λευχαιμία, δηλαδή. Το λέμε έτσι για να γίνει και κατανοητό. Δεν κάνουμε δηλαδή, πώς να σου το πω, δεν προβάλλουμε ένα κίνδυνο που είναι υπαρκτός αυτός ο κίνδυνος. Είναι πραγματικότητα αυτός ο κίνδυνος. Λοιπόν, αυτό το έργο που γίνεται εκεί, ας πούμε, είναι χαρακτηριστικό. Το 2012 αγοράστηκε αυτή η επιχείρηση, μες στην κρίση, η παλιά BP. Στον χώρο των λοιπασμάτων, ναι. Εμείς ζητάμε και τα 640 στρέμματα των λοιπασμάτων να αποδοθούν στο λαό. Δηλαδή να έρθουν σε χρήση δημόσια. Θα μπορούσαν κάλλιστα και να γίνουν δράσεις αθλητικές, υγείας. Γιατί να μην γίνει ένα παιδιατρικό νοσοκομείο στον Πειραιά που τρέχουμε, ας το πούμε έτσι, πάνω στο ζωγράφο, στα παιδιατρικά νοσοκομεία που είναι όσοι είναι στον Πειραιά και οι άλλες ηλικίες που είναι στο ενδιάμεσο διάστημα. Δηλαδή τέτοια πλάνα κανείς μπορεί να έχει και για να ολοκληρώσει αυτό που έλεγα πριν. Αυτή λοιπόν η εταιρεία ας δουλέψει, αλλά όχι στον οικιστικό ιστό. Άρα λοιπόν δεν μπορείς να βάλεις άλλο θέμα, δεν μπορεί άλλο να λειτουργεί. Δηλαδή επιβαρύνει τη ζωή του κόσμου. Έχουν τώρα πάλι, ας πούμε. Ο Τερψυχώρος, ένα σύλλογος εκεί πολύ δραστήριος που καλεί και τους άλλους, έχουν συνάντηση, μερίδα για να αναλύσουν και το πρόβλημα της επιβάρησης της υγείας της ζωής τους και να προχωρήσουν και σε κινητοποίηση. Γιατί αλλιώς δεν, μόνο με κουβέντες, έρθει και πρωτόκολλα, αυτά τα πράγματα δεν λύνονται. Όσο ο λαός είναι μπροστά στο προσκήνιο, θα μπορέσει να δώσει λύση. Είναι ο μόνος δρόμος, δεν έχει άλλο, όσο και δύσκολα είναι τα πράγματα. Ο ρόλος της περιφέρειας. Ο ρόλος της περιφέρειας. Τι σημαίνει, εκλέγεις έναν ερωτό στην περιφέρεια, ναι. Έτσι. Πρέπει να είναι το καμπανάκι στην κεντρική εξουσία. Όταν η κεντρική εξουσία αδιαφορεί, η περιφέρεια, δηλαδή οι αιρετοί στους δήμους της περιφέρειας, γι' αυτό λέμε ψηφίστε αγωνιστικές δημοτικές και περιφερειακές αρχές, για να βάλουν τέτοια ζητήματα μπροστά. Φτάσαμε στο σημείο, στην άλλη περίπτωση, στην περίπτωση με την Πειραϊκή, την αναφέρατε, ναι. Με την κρουαζιέρα. Εντάξει, ακούει άλλο κρουαζιέρα. Δεν είναι, δηλαδή, αυτός ο χώρος που πάει να γίνει τώρα η προβλήτα κρουαζιέρας, είναι ένας χώρος που άλλος πήγαινε, ψάρευε, κολυμπούσε, έπαιρνε το καφεδάκι του, πήγαινε παρέα με τους φίλους του. Αυτό θα τελειώσει αν μπει εκεί πέρα η κρουαζιέρα. Ξέχωρα από τη μεγάλη επιβάρηση, ξέρετε, είναι μια ολόκληρη πολιτεία με επιβάρηση πολύ μεγαλύτερη. Γιατί τα κρουαζιερόπλια δεν μπορούν να σταματάνε τη λειτουργία τους. Λένε ότι θα γίνεται ηλεκτρική αυτοκίνηση. Τα βλέπουμε τι γίνεται, ας πούμε. Έτσι είναι τόνοι, ας πούμε, δηλαδή των επιβαρυντικών καυσαερίων και άλλων, ναι. Που θα υπάρχουν όταν αυτά κινούνται εκεί. Ξέχωρα που σας λέω, μια περιοχή που εκεί πέρα, ας πούμε, πήγαινες να κάνεις μπάνιο, να περάσεις ήσυχα τον καιρό σου, χάνεται. Λοιπόν, είχε βάλει 9 κόκκινες γραμμές, υποτίθεται, η περιφέρεια. Εμείς λέμε αυτό το έργο δεν πρέπει να γίνει εκεί. Υπάρχει χώρος για την κρουαζιέρα. Πού μπορεί να γίνει, τι αντιπροτείνετε εσείς. Καταρχήν να σας πω κάτι. Ναι. Ο εθνικός, να ξέρετε, σχεδιασμός μεταφορών στρατηγικός, λέει ότι η Πειραιάς δεν αντέχει ούτε τα κοντέινερ που φορτώνουν την Κόσκο, ούτε την κρουαζιέρα. Το 19 είναι αυτό. Και εντούτοις, ενώ αυτό υπάρχει αυτή η πρόβλεψη, εντούτοις προχωράνε ούτε να κάνουμε κι άλλα. Έχει δίπλα ακριβώς, δίπλα, σε μισό χιλιόμετρο και λιγότερο, ναι. Εκεί που λέμε στα γραφεία του Όλπα από κάτω, έχει χώρο για την. Που πάνε τα κρουαζιερόπλια, έτσι. Δεν υπάρχει άλλος πια χώρος. Πρέπει να έχουμε χώρο και για μας. Έτσι δεν είναι, δηλαδή για τη ζωή μας. Λοιπόν, έβαλε 9 κόκκινες γραμμές η περιφέρεια. Για το πώς θα γίνει αυτό το έργο, καμία τις τσαλαπατήσαν όλες αυτές τις κόκκινες γραμμές. Και όταν βάλαμε θέμα στο Περιφερειακό Συμβούλιο, μα τι κάνετε, λέει δεν είμαστε κυβέρνηση. Αυτά τα ζητήματα είναι η κυβέρνηση. Μα εσύ είσαι αυτός που πάνω του θα στηριχθεί ο λαός για να μπορέσει να προωθήσει το πρόβλημά του. Έτσι. Διεκδίκησε με τις 9 κόκκινες γραμμές η περιφέρεια, δεν διεκδίκησε πέρασε καμία. Να γίνει, διεκδίκησε να γίνει, ναι. Το έργο με όρους περιβαλλοντικούς. Ναι. Τίποτα, τα τσαλαπατήσαν όλα. Δεν κατά πέρασε τίποτα. Πέρα υπάρχει αρχαιολογικός χώρος. Έτσι, θεωρείται ότι είναι και ο τάφος του Θεμιστοκλή εκεί, να το πω έτσι. Δηλαδή έχουν γίνει πολλές,
Πέρα στο όλο το οικοσύστημα, όπως γινόντουσαν οι εργασίες μέχρι τώρα δηλαδή, αλλά πέρα από αυτό, λέω, αυτοί βάλανε αυτό το θέμα των κόκκινων γραμμών, υποτίθεται για την προστασία του περιβάλλοντος. Ούτε αυτό δεν σεβαστήκανε. Παρότι ήταν μια απόφαση της περιφέρειας. Εμείς λέμε ότι αυτό δεν είναι έργο που εξυπηρετεί τη ζωή του πολίτη. Και γενικότερα αυτό που γίνεται στον Πειραιά δεν εξυπηρετεί τους εργαζόμενους και τη ζωή τους. Έτσι, είναι εξυπηρετεί τη δράση μεγάλων μονοπωλιακών ομίλων, όπως η Κόσκο στην προκειμένη περίπτωση, και όχι τη ζωή, ας πούμε, των πολιτών. Αφήστε που οι συνθήκες εργασίας εκεί, είχαμε και το δυστύχημα με τον Δημήτρη Δαγκλή, που πριν δύο χρόνια διαμελίστηκε. Λέγαμε στο Περιφερειακό Συμβούλιο, είμαστε μόνοι που το λέγαμε, όταν μιλάμε για το περιβάλλον, θα μιλάμε και για τις ανθρώπινες ζωές. Οι συνθήκες εργασίας εκεί, αυτού του κόσμου, είναι επικίνδυνες. Θα γίνει μεγάλο, σοβαρό δυστύχημα. Δηλαδή, αυτές είναι πλευρές, όπως λέμε, της λεγόμενης ανάπτυξης, που όμως είναι ανάπτυξη για μεγάλα επιχειρηματικά συμφέροντα. Όχι ανάπτυξη... Στον αντίποδα, λέει η Περιφέρεια Αττικής και οι 13 περιφέρειες της χώρας, ότι συμβάλλω πολύ σημαντικά στην ανάπτυξη θέσης εργασίας, ανάπτυξη του βιωτικού επίπεδου και της ποιότητας ζωής των συμπολιτών μας, εν προκειμένου των Πειραιωτών. Τι λέτε? Λέω την αλληλεγγύη, τη ζούμε όλοι, έτσι. Ναι. Έχω παιδιά που ταλαιπωρηθήκανε πολύ, δηλαδή, στο θέμα της δουλειάς και πολλοί κόσμος μας ακούει. Το ξέρει και οι συνθήκες, μάλιστα, εργασίας, δηλαδή, ο μισθός, το ωράριο, τα μέτρα ασφάλειας, τα γνωρίζουμε νομίζω ποια είναι όλοι. Δεν υπάρχει αυτό μπροστά μας. Δηλαδή, η ανεργία... Δεν έχει μειωθεί η ανεργία στον Πειραιά, κύριε Μπενετάτο? Υπάρχουν περιοχές που η ανεργία βάρεσε κόκκινο. Παράδειγμα, σας λέω το Πέραμα, είναι αφηγοπεσκευαστική ζώνη, που ήταν μια ζώνη που έδινε δουλειά και το λιμάνι έδωνε δουλειά παλιά σε όλο τον Πειραιά. Έτσι. Αυτά όλα έχουν πάει πίσω. Δηλαδή, κάνουν μεροκάματα περιορισμένα. Λέω για την αφηγοσκευαστική ζώνη. Δηλαδή, θέλει άλλο πρόγραμμα. Θέλει πρόγραμμα. Καταρχήν, θέλει πρόγραμμα που δεν θα βλέπει, ας το πούμε έτσι, τις ανάγκες του εργαζόμενου και όχι την ανάγκη του επιχειρηματία, που πρέπει να βγάλει κέρδος από ό,τι κάνει. Δηλαδή, θα σε ξεζουμίσει κυριολεκτικά σε ό,τι κάνει, να το πω έτσι. Κοιτάξτε, αυτό που λέμε ανάπτυξη τώρα, που λέω πάλι να πω άλλο ένα παράδειγμα. Ναι, για τα έργα. Για τα έργα, ναι. Και ρωτούν και για τα αντιπλημμυρικά έργα και για τα υπόλοιπα έργα υποδομών. Αθλητικές εγκαταστάσεις, καπαγέρωθ. Να πω ενδιάμεσα αυτό που λέτε τώρα με τα αντιπλημμυρικά έργα. Ναι. Δεν έπρεπε όλα αυτά να ολοκληρωθούν στο σύντομο διάστημα. Να έχουμε μια ασφάλεια από τα αντιπλημμυρικά έργα. Την άλλη φορά, όταν μιλήσαμε, θέσαμε το θέμα του Κηφισού. Το θέσαμε πρώτη, βαράγαμε τα καμπανάκια. Βρέθηκε ο υπουργός μετά από καιρό να ψάξει να βρει ποιος έχει την ευθύνη και τρέξτε τώρα στο ενδεχόμενο της βροχής να προλάβουμε μια πλημμύρα. Να το πω έτσι, στον Κηφισό. Έχουμε βαρέσει το καμπανάκι, θυμάστε. Το πρώτο πράγμα που βάλαμε προεκλογικά. Να σας πω άλλο ζήτημα που δίνει, αν θέλετε, και δουλειά και ασφάλεια στον κόσμο. Αντισεισμική έλεγχη στα σχολεία. Αφού δεν γίνονται από πουθενά, ας το αναλάβει αυτό το κονδύλι η περιφέρεια. Έτσι. Και φυσικά, οι αθλητικές δραστηριότητες, θα σας πω ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα παλιά. Οι Δήμοι κάνουν ελέγχους, επειδή μιλάτε για τους αντισυσμικούς ελέγχους, γιατί θα έχουμε σε λίγο τον καθηγητή. Ούτε τα μισά σχολεία δεν έχουν ελεγχθεί. Ούτε τα μισά σχολεία. Ούτε τα μισά. Κοιτάξτε, το μεγάλο πρόβλημα των Δήμων, όπως και στην περιφέρεια και αλλού, είναι η προστελέχωση. Δεν υπάρχει προσωπικό. Σας είπα νομίζω και την προηγούμενη φορά. Έχουν φύγει από τότε που ξεκίνησε η περιφέρεια, σαν θεσμός αιρετός. Έχουν φύγει πάνω από 1.700 εργαζόμενοι. Είναι περίπου 50% αυτών που πρέπει να είναι στις θέσεις τους. Και σας είπα διάφορα χαρακτηριστικά παραδείγματα. Αυτό με τους κοινωνικούς λειτουργούς, κοινωνική λειτουργή και σύμβουλοι κοινωνικής πολιτικής, 37 συνολικά, για να διεκπαιρεώσουν 6.000 υποθέσεις. Χώρια οι αναδοχές οικογενειών, οι υιοθεσίες που είναι επιπλέον βάρος. Ποιος θα τα κάνει όλα αυτά? Άρα λέτε το προσωπικό στην περιφέρεια Αττικής είναι μείον 50%. Μείον 50%. Και παντού είναι αυτό, έτσι, παντού. Από αυτό, προκειμένου τώρα είναι σημείο αναφοράς περιφέρεια. Να σας πω κάτι. Πριν έρθω εδώ, που αφορά τη ζωή του κόσμου, πριν έρθω εδώ, πήγα σε μια κινητοποίηση στο κρατικό της Νίκαιας, μια μισή ώρα γινόταν αυτή η κινητοποίηση. Το αίτημά τους είναι η στελέχωση
Και όχι μόνο η στελέχωση. Κοιτάξτε, τα τακτικά ραντεβού για τον υπερηχογράφο και τον αξονικό τομογράφο είναι τελειωμένα. Mm-hmm. Δηλαδή, πού στέλνεις τον άλλον έξω, στα ιδιωτικά. Ναι. Υπάρχουν θάλαμοι σήμερα, mm-hmm. στον πρώτο όροφο του κρατικού νοσοκομείου, που είναι παθολογικές και υπερμονολογικοί, που έχουν 16 θαλάμους. Δηλαδή, μπορείτε να φανταστείτε τώρα έναν άνθρωπο, υπερήλικα, έναν οποιοδήποτε άνθρωπο ανάμεσα σε 16 με παθολογικά προβλήματα ή προβλήματα. Έχουν να κάνουν, ας πούμε, με τους πνεύμονές του, με όλες αυτές, ναι, ναι. Μάλιστα, τις τελευταίες, ας πούμε, ιώσεις, mm-hmm. που υπάρχουν. Λοιπόν, αυτό το ζήτημα που λέμε για τη δουλειά, ναι. Και ότι δόθηκαν θέσεις δουλειάς με την ανάπτυξη της Α ή της Β, ας πούμε, mm-hmm. επιχειρηματικής δραστηριότητας. Mm-hmm. Γιατί δεν προσλαμβάνουν γιατρούς, mm-hmm. γιατί δεν προσλαμβάνουν υπαλλήλους, γιατί δεν προσλαμβάνουν mm-hmm. μηχανικούς. Mm-hmm. Έτσι, αυτό είναι. Για να επιστρέψω στις αρμοδιότητες και τις ευθύνες της περιφέρειας, η οποία διαχειρίζεται συγκεκριμένα κονδύλια. Λέτε, είναι υποστελεχωμένη, μείον 50% το προσωπικό, είναι τώρα 1.700 οι συμπολίτες μας. Είναι τόσο που τόσοι. 1.700 έχουν φύγει, σας λέω συνολικά. 1.700 έχουν φύγει. Και συζητάμε σε σχέση με τα ταμιακά διαθέσιμα, θέλω να σας πάω. Υπάρχουν χρήματα στα ταμιακά διαθέσιμα της περιφέρειας? Κοιτάξτε, η περιφέρεια έχει διαφόρων. Εντάξει, ακούγεται τώρα αυτό για τα, ότι mm-hmm. υπάρχει, ας πούμε, έλλειμμα και. Mm-hmm. Δεν έχω μια πολύ σαφή εικόνα τι είναι. Μέσα στο περιφερειακό, ναι, συμβόλαιο. Ναι, δεν αυτό το. Ναι, δεν έχει, θα έρθει και ο απολογισμός και θα το δούμε αυτό το ζήτημα. Mm-hmm. Το θέμα είναι ότι και αυτά τα κινούνται λεφτά στην περιφέρεια. Mm-hmm. Πού πάνε όμως αυτά τα λεφτά? Mm-hmm. Πάνε σε έργα που είναι συγκεκριμένη σκοπιμότητα ή, αν το θέλετε, έτσι και βιτρίνα, να το πω. Mm-hmm. Δηλαδή, δοθήκανε στην πρώτη φάση, έχουν ξεπεράσει τα 200 εκατομμύρια, ναι. για την περιβόητη, ας πούμε, Ριβιέρα, mm-hmm. Έτσι στην παραλία, ναι. έργα, ναι. τη στιγμή που πολλά άλλα έργα, όπως σας είπα πριν, δεν γίνονται. Mm-hmm. Ή, επίσης χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι mm-hmm. αυτό. Mm-hmm. Στο Πέραμα, ένα κονδύλι 500.000 ευρώ, ναι. περάσανε από τότε που ξεκίνησε η διαδικασία μέχρι τον προηγούμενο χρόνο, δεν ξέρω τι έχει γίνει αυτή τη χρονιά, δεν έχω τον τελευταίο απολογισμό, mm-hmm. και είχαν απορροφηθεί μονάχα 200.000, mm-hmm. που αφορούσε ένα πρόγραμμα κοινωνικού παντοπολίου, δηλαδή ένα πρόγραμμα, ας πούμε, αντιμετώπισης της μεγάλης φτώχειας. Φτώχειας. Έτσι. Ναι. Φυσικά κανένα πρόγραμμα εξειδικευμένης, να το πω έτσι, ανεργίας δεν υπήρχε. Και όποια προγράμματα mm-hmm. υπάρχουν, mm-hmm. και κάναμε πριν την κουβέντα για την ανεργία, mm-hmm. είναι περιορισμένης χρονικής διάρκειας, mm-hmm. 8 μήνες, ένας χρόνος, mm-hmm. φύγε εσύ, θα έρθει άλλος μετά, έτσι. Ναι. Δηλαδή δεν υπάρχει η μονιμότητα, η σταθερή σχέση στη δουλειά. Mm-hmm. Λέγατε πριν για τις αθλητικές εγκαταστάσεις. Και θα κλείσουμε με αυτό. Το τελευταίο είναι που μας είχε. Ναι. Πέρασε η ώρα, έχουμε πει πολλά. Εντάξει, κύριε Περιδάτο, ναι. Περνάει η ώρα, δεν το καταλαβαίνετε. Ωραία, είναι ευχάριστη μαζί σας η κουβέντα και. Ναι, λέμε βέβαια πολύ δύσκολα. Είναι και παραγωγική. Πολύ δύσκολα. Κοιτάξτε, να σας πω. Έγινε ολόκληρη κουβέντα τώρα για αυτό το στέγαστο Καλατράβα. Ναι. Έτσι. Η κουβέντα, για παράδειγμα. Mm-hmm. Πέρα από αυτό που είναι άμεσο, δηλαδή υπάρχει κίνδυνο ασφάλεια. Ναι. Έπρεπε να πάει συνολικά για αυτά τα κονδύλια που δοθήκαν για Ολυμπιακά έργα. Mm-hmm. Για Ολυμπιακά κινήτα που ρημάζουν κυριολεκτικά. Mm-hmm. Εμείς είχαμε ένα χώρο 65 στρεμμάτων στην Νίκαια. Ναι. Τον πήρανε. Ναι. Έτσι, όπως το λέτε, ήταν άλλη δημοτική αρχή τότε, τέλος πάντων. Mm-hmm. Είμαστε οι μόνοι που είχαμε αντιδράσει τότε μέσα σε αυτή την Ολυμπιακή. Θυμάστε, mm-hmm. έτσι, ανάταση, ας πούμε, ότι θα πάρουμε, ναι. τα Ολυμπιακά έργα. Ναι. Και κάνανε ένα έργο σε αυτό το χώρο των 65 στρεμμάτων, την mm-hmm. Άρση Βαρών. Mm-hmm. Η οποία σήμερα ουσιαστικά δεν κάνει τίποτα. Ένα μικρό τμήμα που ασχολείται το Πανεπιστήμιο του Πειραιά ήταν δικιά μας μετά παρέμβαση εκεί να έρθει το Πανεπιστήμιο Πειραιά. Mm-hmm. Προσέξτε, συνολικά να έρθουν πολλά τμήματα. Δηλαδή, θέλει ο χώρος να αξιοποιηθεί, να μην δίνουν λεφτά σε νίκια ή άλλους χώρους. Και ταυτόχρονα mm-hmm. έχεις αυτό το Πανεπιστήμιο. Αυτό είναι ένα αίτημα τώρα που μπορεί να γίνει. Σημερινό. Ναι, έχεις δηλαδή το Πανεπιστήμιο που θα έρθει νέος κόσμος, φοιτητές. Mm-hmm. Φτιάξε ταυτόχρονα και φοιτητικές εστίες στην πόλη. Στα παλιά, αν θέλετε, προσφυγικά που υπάρχουν mm-hmm. στην mm-hmm. πόλη εκεί, ας πούμε, ώστε να υπάρχει και ζωή και κίνηση και να υπάρχει μια κατάσταση. Και να λύσει και το πρόβλημα, λοιπόν, της στέγης. Στήσανε τότε αυτό το Ολυμπιακό έργο mm-hmm. και κανένα μικρό εργάκι για ναι. γήπεδα που θα απασχολούν τα παιδιά, ναι. δεν έγινε. Δεν έγινε, έτσι. Λοιπόν, αν έχω ένα λεπτό, θέλω να σας πω σε αυτά που λέμε ότι πρέπει να γίνουνε. Mm-hmm. Που λέμε πολλές φορές, αν θα είχατε την περιφέρεια, θα σας είπα για τους αντισεισμικούς ελέγχους.
Παράδειγμα, είναι δυνατόν ένας χώρος σαν το Πέραμα να μην έχει δεύτερο δρόμο, ένα δρόμο διαφυγής. Ένα δρόμο. Που είναι πάνω από 100 καζάνια πετρελαίων εκεί πέρα, που πρέπει επίσης να φύγουν, που είναι στον οικιστικό ιστό. Είναι βόμβα αυτά. Μέσα στα θεμέλια της πόλης. Δεν υπάρχει τρόπος διαφυγής. Δεν υπάρχει τρόπος διαφυγής. Δεν υπάρχει καμία προστασία, αν θα γίνει ένα μεγάλο βιομηχανικό ατύχημα. Ωραία. Και να μην γίνει. Να υπάρχει δηλαδή. Πολύ σημαντικό. Ναι. Πολύ σημαντικό. Λοιπόν, δεν μπορείς να ολοκληρώσεις σε 20 λεπτά για τον Πειραιά. Ο Πειραιάς μπορούμε να μιλάμε για ώρες. Θα επαναλάβουμε εκ νέου την εκπομπή. Δώσαμε όμως βασικούς άξονες και από τις δικές σας προτάσεις και από το δικό σας πρόγραμμα και θα τα πούμε εκ νέου. Ωραία, ωραία. Θέλω να σας ευχαριστήσω θερμά. Ευχαριστώ και εγώ.